Πέτρος. 7 δευτερόλεπτα περιμένει ο πλεισμένος στη γωνία ο Τσαϊρέλης. 50-84. Για 2, 50-83 τελικά. Ο Κάντγκαν για τον Ρόμπινσον και αυτό στο Τζιάρα, ο οποίος βάζει την μπάλα στο παρκέ. Δεν μπορεί να κλέψει ο Στρόμπερι. Ο Κόντζερ με δύναμη. 52-83. Παγίδα από Κόντζερ και Τσιάρα. Ξεφεύγει ο Αθηναίου εύκολα. Έχει μείνει ο Αθηναίου με τον Τσιάρα τώρα. Για 3 ο Αθηναίου στο σίδερο. Ευθυνδιασμός για τα τρίκαλα με τον Ρόμπινσον να φεύγει πολύ γρήγορα. Δεν μπορεί να κοπεί. Καλάθι και φάουλ. Και ο Τσαϊρέλης είναι μια σύγκριση με τον Αθηναίου. Εντάξει, όλα καλά. Σηκώνονται και οι δύο. Ακριβώς μπροστά στον συνάδελφο εικονολήπτη. Ο οποίος πρέπει να τη γλίτωσε φτηνά. Βλέποντας τα θηρία να έρχονται εκεί πάνω του. Όλα καλά για όλους. Ο Ρόμπινσον έχει την ευκαιρία να ολοκληρώσει το τρίποντο παιχνίδι και το κάνει. Ο Στρόμπερι στον πάγκο, το Λιόπουλος στο παρκέ. Για να πάρει χρόνο συμμετοχής. Και την μπάλα στα χέρια του. Χάκετ και Αγραβάνης είναι ολομόναχος απέναντι ο Αθηναίου. Με τον Λιόπουλο η επίθεση του Ολυμπιακού. Πάσα στη γωνία, ο Τσαϊρέλης προσποιείται έξω στον Αθηναίου, αυτός για 3. 55-86, το έχασε πριν, δεν χάνει την ευκαιρία τώρα, ευνηδιασμός, υπάρχει φάουλ από τον Τσαϊρέλη στο Σοκό. Τα τρίκαλα χτύπησαν στην χυμόμενη άμυνα του Ολυμπιακού στη συγκεκριμένη φάση και πήραν το φάουλ με το Σοκό να πηγαίνει στη γραμμή. Για πρώτη φορά. Τα τρίκαλα έχουν 10 στις 15 βολές, 66%, 10 στις 14 ο Ολυμπιακός. Ο Σοκό είναι πρώτο σκόρερ τώρα για τα τρίκαλα, έχει φτάσει στους 16, με χαμηλά ποσοστά πάντως στα στους 2 πόντων. Παπαπέτρου στη θέση του Χάκετ. Λιόπουλος ρισκάρει, τελικά πέρασε η μπάλα στον Αθηναίου. Ο Τσαϊρέλης έρχεται και ο Σοκό να βοηθήσει την άμυνα. Η πάσα από τον Αθηναίου στον Αγραβάνη, παίρνει φάουλ από τον Σοκό. Τρίτο ομαδικό για τα τρίκαλα. Τις επιλογές του στον Τσαϊρέλη. Ζώνη τα τρίκαλα ξανά. Ο Αθηναίος στον Παπαπέτρου, 4 δευτερόλεπτα ακόμη, πηγαίνει προς τα μέσα, ελευθερώνεται ωραία χρησιμοποιώντας το σώμα του. Στο σίδερο πάντως Ρόμπινσον για τον Κάντουγκαν, αυτός για 3. Ο Αθηναίου ψηλότερα από τον Κοντζέρ. Ο Τολιόπουλος για τον Παπαπέτρου, θέλει να κατεβάσει χαμηλά τον Τζάρα. Τσαϊρέλης είναι μόνος του Αθηναίου, τον βλέπει. Οργανωμένη επίθεση για τον Ολυμπιακό. Ωραία είναι η πάσα στη γωνία, ο Τσαϊρέλης για 3 αυτή τη φορά. Ο Σοκό είχε φύγει ο κότσος στον ευθυνδιασμό, δεν ρισκάρε. Πάσα στον Κόντζερ, αυτός για 3. Ο Αγραβάνης αφήνει στον Τελειόπουλο. Ολοκληρώνουν 1,5-2 λεπτά στοχείας οι δύο ομάδες. Ο Αθηναίου έξυπνη ήταν η προσπάθεια, όχι όμως και η εκτέλεση. Κάτι ήταν για τον Τσιάρα.
τον Αγραβάνη. Θέλει να παίξει ένας εναντίον ενός. Με περίεργο τρόπο θέλησε να ευστοχίσει ο Σοκό. Πήρε το επιθετικό rebound, ενώ βρέθηκε πεσμένος ο Τσαϊρελής. Ο Αθηναίου παίρνει την επιλογή που του δίνει ο Αγραβάνης. Ο Τολιόπουλος για τους πρώτους του πόντους. Ο Ρόμπινσον για τον Κόντζερ που θα πατήσει εντυπωσιακά για να καρφώσει. 61-86. Τα Τρίκαλα ρίχνουν τη διαφορά στους 25. Αλλά είναι ακόμη πάρα πολύ μακριά. Αθηναίου για τον Ελεύθερο Παπαπέτρου. Αυτός για 3. Το rebound από το Σοκό. Ο Κόντζερ ανάμεσα σε δύο και Παπαπέτρου και Τσαϊρέλη. Έξαλλος ο Σφερόπουλος. Κυρίως με Παπαπέτρου. Ο Αγραβάνης, ωραία βρίσκει ο Τζαϊρέλη που χάνει την μπάλα μέσα από τα χέρια του για να κλέψει ο Τσιάρας. Πήγαμε στο τελευταίο δίλεπτο. Κάτι κάνει ο Σοκό από τη γωνία, καθώς δεν πήγε πάνω του ο Τσαϊρέλης. Ο Σφερόπουλος θέλει παίκτες που να δείχνουν σοβαρότητα σε όλη τη διάρκεια του μάτς, ασχέτως της διαφοράς. Ο Παπαπέτρου με ταμπλό 63-88. Ο Ρόμπινσον και ο Σοκό, ο Τσιάρας θα πάρει το φάουλ. Εδώ βλέπετε πόσο ωραία πατάει ο Κόντζερ και ύπταται για το κάρφωμα. Και στη συνέχεια πως νίκησε και Παπαπέτρου και Τσαϊρέλη. Τώρα Τσιάρας στη γραμμή. Με τον Τσιάρα να φτάνει τους 12 πόντους, έχοντας 3 στα 5 εντός παιδιάς. Έχοντας χάσει μια βολή, όπως μπορείτε να δείτε. Ο Κόντζερ πιέζει τον Τολιόπουλο, κοντά και ο Ρόμπινσον για την παγίδα. Ο Τολιόπουλος συγκρατεί. Τελικά έκανε το λάθος ο Ολυμπιακός, καθώς δεν πέρασε την κεντρική γραμμή. Εκνευρισμένος ο Σφερόπουλος. Τον βλέπετε. Δεν πέρασε την κεντρική γραμμή στο χρόνο που επιτρεπόταν. 73 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Κόντζερ δυσκολεύεται να βάλει την μπάλα στο παρκέ. Δεν μπορεί να ανανεώσει ο ίδιος την επίθεση. Ο Παπαπέτρου θα πάρει φάουλ από τον Τσιάρα. Είχαν να δώσουν ένα ακόμη τα Τρίκαλα. ...62 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Ολυμπιακός φτάνει σε μία ακόμη νίκη. Εκτός έδρας, αυτή τη φορά πολύ πιο εύκολα από την παράταση που χρειάστηκε στην κοιλιά κοντά στον ΠΑΟΚ. Από μια έδρα που συνήθως περνάει εύκολα. Ο Τολιόπουλος θα χάσει. Ευθυνδιασμός για τα Τρίκαλα με τον Σοκό να καρφώνει, θυμίζοντας Αποστόλη το... Σε βλέπω γελάς, είσαι παλιός, θα θυμάσαι αυτά τα παλιά. Εγώ τα έχω χάσει τα καινούργια αυτά του NBA, αλλά μου θύμισε λίγο Dominic Wilkins, λίγο Windmill. Ακριβώς.
Τσαϊρέλης θα πάρει φάουλ από τον Τσιάρα. 26,9 ακόμη. Λέγαμε νωρίτερα ότι ο Ολυμπιακός θα φτάσει σε μια εύκολη κατοστάρα. Τελικά δεν τα κατάφερε, καθώς στα 8 λεπτά του τελευταίου δεκαλέπτου, εδώ δείτε ξανά την εντυπωσιακή φάση που μας χαρίζει ο Σοκό στον ευθυνδιασμό. Θα μείνει εκεί κοντά στον μέσο όρο του, τους 91,6 πόντους. Χαμογελά από τον Φλεβαράκη. Αυτό το μάτς δεν ήταν από αυτά που υπολόγιζαν στα Τρίκαλα. Θα μείνουν και περίπου 2-3 δευτερόλεπτα να εκμεταλλευτεί όλο του το χρόνο η γηπεδούχος ομάδα. Ο Σοκό με καλή περιστροφή, ο Τολιόπουλος δεν μπορεί να κλείσει την τελική γραμμή πάντως. Ο Αθηναίου λέει ότι δεν θα εκδηλώσει επίθεση και αυτό είναι και το τελικό σκορ. 69-89. Ο Ολυμπιακός που περνάει από τα Τρίκαλα με εμφατικό τρόπο και με 30 από τους διαφορά. Με 20, συγγνώμη. Ένα μπράβο στους φίλους των Τρικάλων και τους φίλους του Ολυμπιακού που σεβάστηκαν αυτό το ενός λεπτού σιγή. Είναι κάτι που δεν συμβαίνει πολύ συχνά στα ελληνικά γήπεδα. Ο Τίγκα απέναντι στον Μιλουτίνοφ. Η πρώτη επίθεση είναι για τα Τρίκαλα με τον Καλογιαννίδη. Ενώ έχουμε χαρτάκια στον αγωνιστικό χώρο. Λίγα. Με αποτέλεσμα να έχουμε την προσωρινή διακοπή. Έλα, Αποστολή. Ο κ. Φλεβαράκης σχεδίασε στην τελευταία οδηγία πριν αρχίσει το μάτς στο πινακάκι του ένα play για το τζάμπολ. Στην περίπτωση που θα έπαιρνε ο Μιλουτίνοφ το τζάμπολ, πώς θα χτυπήσει την επίθεση. Βέβαια δεν κέρδισε το τζάμπολ παίκτης του Ολυμπιακού, το κέρδισε ο Τιγκ με αποτέλεσμα να πάει χαμένο. Φαντάζομαι θα έχει διαφορετικά plays τώρα για την επίθεση των Τρικάλων. Ο Κότζερ είναι στην επαναφορά, ένας από τους πλέον εύστοχους πρόκτες του πρωταθλήματος στα τρίποντα, σουτάρει πάνω από 50%, όπως κάνει και ο Μάτζαρης από την άλλη πλευρά. Ο Μάτζαρης ο οποίος πηγαίνει πάνω στον Ντάουελ, ο Τσιάρας είναι με τον Μπρίντεζι, ο Κόγκερ είναι με τον Στρόμπερι, Τιγκ Μιλουτίνοφ και Καλογιαννίδης με Λοτζέσκι. Τα χειροκροτήματα που ακούτε είναι για την νίκη των Τρικάλων στην Football League κόντρα στον Πανσεραϊκό με το ευρύ 3-0. Παραμένουν τα Τρίκαλα στη δεύτερη θέση ποδοσφαιρικά. Πιέζεται τον Ντάουλ από την τρομερή άμυνα του Μάτζαρη. Ο Μιλουτίνοφ έκλεψε. Οργανωμένη επίθεση για τον Ολυμπιακό που θέλει να επιστρέψει στα Τρίκαλα. Ο Μάτζαρης θέλει να μπει μέχρι μέσα, παίρνει το φάουλ από τον Ντάουλ. Εδώ όπως θέλησε να γυρίσει και έκανε την παράβαση ο Αμερικανός. Ο Λοτζέσκι βγήκε ο Ντίγκ πάνω του με αποτέλεσμα Μιλουτίνοφ να έχει mismatch χαμηλά. Ωραία η πάσα στον Μπρίντεζι με ύψος στην μπάλα 0-2 Ολυμπιακός. Που τρύπησε ωραία την άμυνα των Τρικάλων, μέσα από τη ρακέτα έβαλε το πρώτο καλάθι ο Γιώργος Μπρίντεζης. Ο Γιαννίδης θέλει να πάρει τον αριστερό διάδρομο, η πάσα έξω. Καλό το passing game των Τρικάλων, ο Ντάουλ για 3, κακό είναι το σουτ. Τα Τρίκαλα είναι ομάδα που σουτάρει τα λιγότερα τρίποντα στο πρωτάθλημα. Ο Στρόμπερι ελεύθερος, δεν πρόλαβε να βγει πάνω του ο Τιγκ. Έρχεται ο Μιλουτίνοφ να ανανεώσει την επίθεση και να καρφώσει. 0-4. Ο Ντάουελ δεν μπορεί να περάσει χαμηλά στον Τιγκ, καθώς παίζει σωστά την άμυνα από μπροστά. Ο Μιλουτίνοφ, ο Μάτζαρης εξακολουθεί να πιέζει τον Ντάουελ. Υπάρχουν 5 δευτερόλεπτα, ακόμη μια εξαιρετική άμυνα από τον Μάτζαρη που αναγκάζει τα Τρίκαλα στο δεύτερο λάθος τους. Ο Μάτζαρης πηγαίνει χαμηλά τον Ντάουλ εκεί που έχει το πλεονέκτημα. Ο ίδιος θα γυρίσει με το δεξί 0-6.
Ολυμπιακό να μπαίνει με φούρια και να μην επιτρέπει στους γηπεδούχους να βρουν ρυθμό που κάνουν συνήθως στο γήπεδό τους. Πάλι ο Μάτζαρης κλέβει. Ο Λοτζέσκι στον ευνηδιασμό, δεν μπορεί ο Κόντζερ και έχουμε ακόμη ένα καλάθι για το 0-8. Ο Ολυμπιακός συνήθως περνάει εύκολα από τα τρίκαλα, έχει βάλει πλώρη από την αρχή να κάνει το ίδιο και σήμερα. Η πάσα χαμηλά δεν έρχεται, ο Παλογιαννίδης θέλει να μπει μέχρι μέσα με το αριστερό και με ταμπλό. Ο Στρόμπερι θέλει να βγάλει τον ευνηδιασμό για τον Ολυμπιακό. Του ανοίγει το διάδρομο ο Πρίντεζης και ο Στρόμπερι μέχρι μέσα. Για να έχουμε το εντυπωσιακό ξεκίνημα για τον Ολυμπιακό 0-10, αναγκάζοντας το Φλεβαράκι να πάρει αμέσως time out. Σύντομη διακοπή και για εμάς. Για φάουλ τα τρίκαλα, νομίζω ότι ο Στρόμπερι έπαιξε κανονικά την άμυνα και πως ο Πρίντεζης ανοίγει τον διάδρομο για τον Στρόμπερι για να φτάσει στο καλάθι που έγραψε το 0-10 με τρομερές άμυνες από τον Μάτζαρη που οδήγησαν την ομάδα του στον ευνηδιασμό και σε εύκολους πόντους σε ανοιχτό γήπεδο. Πάμε στον Αποστόλη Τριανταφύλλου. Ο Κώστας Φλεβαράκης τα είχε με τους παίκτες του, γιατί άφηναν τους παίκτες του Ολυμπιακού να τρέχουν όλο το γήπεδο και να καταλήγουν σε lay-up χωρίς να κάνουν φάουλ. Σε ό,τι αφορά στην επίθεση, ζήτησαν να είναι περισσότερο ήρεμοι. Έδειξε στο πινακάκι το μια κίνηση, ένα σύστημα με ένα διπλό στάγκ στους περιφερειακούς για να μπορέσουν να πάρουν την μπάλα πιο εύκολα. Ο Μάτζαρης έχει κάνει τρομερά δύσκολη την δουλειά του Ντάουελ. Ο Ντάουελ ο οποίος δεν κάνει πάλι φάουλ στο Λοτζέσκι που φτάνει σε ένα ακόμη εύκολο καλάθι. 0-12 για το τρομερό ξεκίνημα του Ολυμπιακού με απίστευτες άμυνες. Μάτζαρης από άλλο πλανήτη αμυντικά. Ο Κάντουκαν θα πάρει φάουλ. Ο Κάντουκαν που μπήκε στο παιχνίδι για να βοηθήσει λίγο στην κυκλοφορία, καθώς τα τρίκαλα δυσκολεύονται πάρα πολύ ακόμη και να εκδηλώσουν επίθεση. Πρώτος πόντος για τα τρίκαλα μετά το εμφαντικό 0-10 του Ολυμπιακού. Ο Κάντουκαν ο οποίος πιέζει τον Μάτζαρη με τον Λοτζέσκι. Έχει περάσει στο παιχνίδι τώρα για τα τρίκαλα και ο Ρόμπινσον που πηγαίνει πάνω στον Λοτζέσκι. Ο Μάτζαρης πηγαίνει χαμηλά ξανά, το Κάντουκαν η πάσα. Ο Στρόμπερι δυσκολεύεται, αλλά έρχεται σε επαφή με την μπάλα. 3 δευτερόλεπτα τώρα για τον Ολυμπιακό. Ο Στρόμπερι δεν το έχει δει. Ωραία η άμυνα από τον Ντίγκ. Επιτέλους άμυνα θα μπορούσε να πει ο Φλεβαράκης, κοιτάζοντας το πρόσωπό του ανακουφισμένος. Καθώς χρειάστηκαν σχεδόν 3 λεπτά για να παίξουν άμυνα τα τρίκαλα και να αναγκάζουν σε λάθος τον Ολυμπιακό. Ο Κάντουκαν με τον Μάτζαρη στα 7 δευτερόλεπτα για τα τρίκαλα έχει βγει. Ο Πρίντεζης πάνω του, ο Τσιάρας είναι με τον Μάτζαρη χαμηλά. Υπάρχει mismatch. Ο Κόντζερ θέλει να πάει μέχρι μέσα με περιπέτεια. Αυτό είναι το πρώτο καλάθι των τρικάλων. 1 στα 3 εντός του Διάς. Και 3-12. Ο Τσιάρας δεν μπορεί να παίξει άμυνα από μπροστά τον Πρίντεζη, αλλά ούτε ο Μιλουτίνοφ. Ο Τιγκ παίρνει το rebound. Ο Ρόμπινσον θα ξεφύγει ωραία από τον Λοτζέσκι. Υπάρχει φάουλ από τον Μάτζαρη. Ενώ υπάρχει πρόβλημα κάτω από την μπασκέτα των τρικάλων με τον Πρίντεζη, ο οποίος πηγαίνει αμέσως στα αποδυτήρια. Σοκ για τον Ολυμπιακό. Φαντάζομαι οι άνθρωποι του δεν θα θέλουν να δουν ακόμη ένα παίκτη να τραυματίζεται. Ο Πρίντεζης, από ό,τι αντιλήφθηκα και από ό,τι έδειχναν στον πάγκο του Ολυμπιακού, είχε πρόβλημα στη μέση, γι' αυτό πήγε στα αποδυτήρια. Φαντάζομαι σε πρώτη ευκαιρία ο σκηνοθέτης μας ο Δημήτρης Αρβανίτης θα μας δώσει την επανάληψη της φάσης όταν δεν θα υπάρχει ρυθμό στο μάτς και live εξέλιξη. Ο Κόντζερ, δύσκολη προσπάθεια. Ο Παπαπέτρου λίγο έλειψε να χάσει την μπάλα. Ο Μάτζαρης, ένα παιχνίδι με φρενήρι ρυθμό. Είναι ολομόναχος ο Παπαπέτρου. Στη γωνία είναι ο Λοτζέσκι, δεν ρίσκαρε. Καλή άμυνα από τον Κόντζερ. Περνάει από την άλλη πλευρά ο Λοτζέσκι. Ωραία σταυρωτή από τον Στρόμπερι, φάουλ. Όσο και αν διαμαρτύρεται ο Ρόμπινσον. Για να δούμε τον Πρίντεζη πριν. Εδώ πάτησε άσχημα, βλέπετε πως πιάνει αμέσως στη μέση του. Καταλαβαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά. Και αλλαγή. Ευχαριστούμε για το εξαιρετικό replay για να καταλάβουμε τι ακριβώς έγινε. Ο Πρίντεζης, ξαναλέω, πήγε απευθείας στα αποδυτήρια. Κατάλαβε ότι κάτι δεν πάει καλά
σε πρώτη ευκαιρία θα ρωτήσω από τον Τριανταφύλλου εκεί στον πάγκο του Ολυμπιακού τι έχει συμβεί, αν υπάρχει κάτι νεότερο για την κατάσταση της υγείας του Πρίντεζη. Ο Ολυμπιακός που έχασε τον Γιάνγκα με τον Χιαστό, δεν έχει και τον Σπανούλη σήμερα, ο οποίος δέχτηκε αυτός ένα χτύπημα και προτιμήθηκε να μείνει στην Αθήνα για να ξεκουραστεί. Τώρα χάνει και τον Πρίντεζη, ο Σοκό πέρασε από τον Χάντερ, είναι πιο γρήγορος από τον ψηλό του Ολυμπιακού. Είναι ωραίο ματσάπ αυτό όμως, αρκετά δυναμικό. Εδώ κοιτάξτε πως φέρνει ωραία την μπάλα στο αριστερό, παίρνει την τελική γραμμή και παίρνει και το φάουλ. 5 και 26, 3-14, με τον Ολυμπιακό να ξεκινάει μαγικά, κυρίως χάρη στην άμυνά του. Ο Τσιάρας θα κοπεί με φάουλ από τον Παπαπέτρου. Έχουμε time out, διακοπή και για εμάς και επιστρέφουμε σε λίγο. Το καλό είναι για τον ίδιο ότι, όπως φάνηκε και στην επανάληψη, κατάλαβε αμέσως ότι κάτι πάει στραβά και έφυγε από το παιχνίδι. Ο Τσιάρας είναι στην γραμμή, ο μοναδικός Έλληνας αυτή τη στιγμή στην πεντάδα των Τρικάλων, με Σοκό, Ρόμπινσον, Κόντζερ και Κάντουγκαν. Τους υπόλοιπους, ο Ολυμπιακός με Μάτζαρη, Παπαπέτρου, Στρόμπερι, Λοτζέσκι και Χάντερ. Δεύτερη χαμένη βολή για τα Τρίκαλα, παραμένει το 3-14. Με μόλις ένα καλάθι εντός παιδιάς για τους γηπεδούχους, 1 στα 4. Από την άλλη πλευρά ο Ολυμπιακός έχει 6 στα 8, 6 στα 7 δίποτα, 0-1 τρίποντο. Αλλά είναι λογικό καθώς τα περισσότερα καλάθια είναι σε ανοιχτό γήπεδο. Έλα Αποστολή. Που τώρα ρώτησα και μου είπαν οι άνθρωποι του Ολυμπιακού είναι ότι σίγουρα δεν θα παίξει ο Γιώργος Πρίντεζης μέχρι το τέλος του ημιχρόνου. Αυτό σημαίνει ότι ακόμη δεν είναι ξεκάθαρο αν θα παίξει το δεύτερο. Μάλιστα, το θέμα είναι να είναι καλά ο Πρίντεζης και όλα τα υπόλοιπα περισσεύουν. Εδώ έχουμε καλάθι και φάουλ από τον Χάντερ. Θέλει να βαρύνει το σχήμα του, να το ψηλώσει ο Βλεβαράκης με τον Τιγκ να παίζει μαζί με τον Σοκό. Εδώ πως ο Τσιάρας δεν καταφέρνει να κόψει εκεί ψηλά τον Χάντερ. Ο Ολυμπιακός συνεχίζει με τα εξαιρετικά του ποσοστά και προηγείται τώρα με 4-17. Ο Σοκό, τον οποίο ακολουθεί ο Παπαπέτρου, θέλει να περάσει χαμηλά, είναι καλή η άμυνα του Παπαπέτρου. 10 δευτερόλεπτα τώρα για τα Τρίκαλα. Ο Σοκό προσπαθεί και ο Τιγκ να πάρει θέση χαμηλά. Ο Σοκό με περίεργο τρόπο, ο Τιγκ δεν μπορεί να ανανεώσει ο Παπαπέτρου, χάνει πάντως την μπάλα. Ο Ρόμπινσον περνάει για τον Τιγκ, αυτός με το αριστερό θα φτάσει στο καλάθι για το 6-17. Ακόμη 4 και 37 για την ολοκλήρωση του πρώτου δεκαλέπτου. Ο Ολυμπιακός εξακολουθεί να προηγείται. Έκανε λάθος εδώ με τον Λοτζέσκι. Ο Ολυμπιακός που έχει πάρει 8 πόντους από λάθη αντιπάλου. Κάντουγκαν για το Σοκό. Πάλι ο Τιγκ είναι χαμηλά μόνος του. Σταματάει την μπάλα. Υπάρχει φάουλ από τον Λοτζέσκι, ο οποίος εκεί δεν μπορούσε, αν και προσπάθησε ψηλά. Ο Χάντερ νωρίτερα ήθελε να βγει. Αυτό του λέει ο Λοτζέσκι, ήθελε να βγει μπροστά. Δεν τα κατάφερε. Και έτσι ο Τιγκ είχε το πλεονέκτημα. Ο Λοτζέσκι δεν κατάφερε να παίξει άμυνα, καθώς προστάτευσε με ωραίο τρόπο την μπάλα ο Τιγκ. Ο Αμερικανός θα κάνει το 7-17. Ο Ολυμπιακός συμπλήρωσε ήδη 5 φάουλ ομαδικά. 3 έχουν τα Τρίκαλα. Κανένας παίκτης πάντως στο παιχνίδι δεν έχει πάνω από ένα. Ακόμη μια χαμένη. Η μπάλα είναι για τα Τρίκαλα μετά την ποδοσφαιρική παρέμβαση του Χάντερ. Με καινούργια 14 δευτερόλεπτα και ευκαιρία μετά από ώρα να ρίξουν τη διαφορά από τους 10. Καλό το screen του Τιγκ. Λίγο έλειψε να κάνει λάθος πάντως ο Κάντουγκαν. Ο Κόντζερ. Ο Κάντουγκαν διαβάζει σωστά την πρόθεση του Μάτζαρης. Η μπάλα περνάει χαμηλά στον Τιγκ. Θα πάρουν ένα επιθετικό rebound ακόμα με τον Κόντζερ τα Τρίκαλα, αλλά ούτε τώρα. Νέο επιθετικό rebound με τον Τιγκ. Να μην μπορεί πάλι να νικήσει τους αντιπάλους του. Ο Παπαπέτρου θα καθαρίσει τη φάση.
Διπλή χαμένη ευκαιρία για τα τρίκαλα. Ο Σοκό προσπαθεί να παίξει άμυνα στον Παπαπέτρου, ο οποίος το ξεφορτώνεται και με εντυπωσιακό τρόπο θα φτάσει στο καλάθι για το 7-21. Ή 7-19, ήταν τόσο γρήγορο το ταμπλό. 7-19. Είδατε και την διαφορά, βλέπετε μάλλον τη διαφορά στα rebound. Πάλι μπάλα χαμηλά, ο Τιγκ για τον Κόντζερ, ωραία φάση. Ωραία και δημιουργία. Τώρα για τον Λοτζέσκι, ο οποίος ήταν μόνος του χαμηλά και έκανε το 9-21. 3 λεπτά ακόμη για το πρώτο δεκάλεπτο. Ένα μάτς με αρκετό θέαμα, με γρήγορο μπάσκετ. Με παιχνίδι στο ανοιχτό γήπεδο. Τώρα ο Χάντερ δεν μπορεί να συγκρατήσει το κορμί του και κάνει φάουλ. Πηγαίνει κατευθείαν στον πάγκο, καθώς ξέρει ότι είναι το δεύτερο δικό του, για να περάσει ξανά ο Μιλουτινόφ. Τα τρίκαλα τα οποία σουτάρουν εντός παιδιάς με μόλις 30% έχουν 3 στα 9 δίποντα, 0 στο 1 τρίποντο και 50% στις βολές, 3 στα 6. Από την άλλη πλευρά ο Ολυμπιακός συνεχίζει εντυπωσιακά με 8 στα 10 εντός παιδιάς, σου καθώς έχει ευστοχίσει έξω από τη γραμμή των 6,75, αλλά έχει 8 στα 9 δίποντα. Έλα Αποστολή. Ο προπονητής του Ολυμπιακού είχε πολλά παράπονα από την παρουσία, από τη θέληση του Χάντερ όσο ήταν στο παρκέ, και αυτό και αντικαταστάθηκε. Ενώ για τα τρίκαλα παίζει τώρα, είναι στο παρκέ ο Ρόμπινσον, ο οποίος έχει αναλάβει και την οργάνωση του παιχνιδιού. Ο Ρόμπινσον που είχε ένα πρόβλημα τραυματισμού, δεν αγωνίστηκε στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Άρη εκτός έδρας και στον οποίο ποντάρει πολλά ο Φλεβαράκης. Ευθυνδιασμός τώρα για τα τρίκαλα με τον Κάντουγκαν να θέλει να φτάσει μέχρι μέσα, θα κοπεί από τον Στρόμπερι εντυπωσιακά. Ο Ρόμπινσον για 3 δεν μπορεί. Φοβερή φάση από τον Αμερικανό του Ολυμπιακού, την οποία θα ξαναδούμε στην πρώτη ευκαιρία. Ο Λοτζέσκι έξω για τον Μάτζαρη. Ξανά ο Λοτζέσκι από τη γωνία, ούτε αυτός. Καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει ευστοχήσει μακριά. Ο Σοκό είναι με αντίπαλο τον Μάτζαρη. Δεν μπορεί να περάσει στον Τίγκαλα, πηγαίνει χαμηλά. Ωραία αναλλαγή της μπάλας και ο Σοκό θα φτάσει στο καλάθι. 13-21. Εδώ δείτε ο Κάντουγκαν δεν βλέπει τι του έρχεται. Και αυτό που έρχεται είναι το τεράστιο χέρι του Στρόμπερι για την μεγαλοπρεπή τάπα. Ωραία η πάσα για τον Παπαπέτρου από τον Στρόμπερι. Δεν μπορεί με ταμπλό. Έρχεται ο Μιλουτίνοφ, θα πάρει φάουλ από τον Τικ. Στον πάγκο Μάτζαρης για να περάσει ο Χάκερ στη θέση του. Με περιπέτεια η μπάλα βγαίνει έξω. Εδώ ξανά πώς δεν τα κατάφερε αρχικά ο Παπαπέτρου, ούτε στη συνέχεια ο Μιλουτίνοφ, αλλά ο Σέρβος πήρε το φάουλ από τον Τιγκ. 1 στις 2, 13-22. Ο Ρόμπινσον βρίσκει ανοιχτό διάδρομο, θα του αρπάξει την μπάλα ο Λοτζέσκι και ο Στρόμπερι στον ευνηδιασμό. Η πάσα στον Παπαπέτρου, ψηλά για τον Μιλουτίνοφ, εντυπωσιακή φάση για τον Ολυμπιακό. 13-24 και ο Κόντζερ σε ένα μάτς run and gun. Ετοιμάζει τον Αθηναίο ένας προπονητής, τον Τζιάρα, ο έτερος. Ο Τιγκ για τον Κόντζερ. Σουτάρει αυτός για 3, ούτε τώρα. Στρόμπερι. Ο Παπαπέτρου έχει φύγει προς τον ευθυνδιασμό. Ο Στρόμπερι δεν είδε ο Λοτζέσκι που κινήθηκε ωραία χαμηλά. Υπάρχει επιθετικό φάουλ τώρα από τον Αμερικανό με το βελγικό διαβατήριο. Εδώ η φάση με τους δύο, πως ο Λοτζέσκι τραβάει τον Ρόμπινσον και καταλογίζει το φάουλ. Ο Ολυμπιακός που θέλει να πιέσει από το ξεκίνημα. Ο Κάντουγκαν είδατε σε περίεργο ρόλο, να σκουπίζει κιόλας στο παρκέ.
ξέχασε την κανονική δουλειά, να κατεβάζει την μπάλα. Ακόμη ένα λάθος για τα τρίκαλα. Ο Ολυμπιακός έχει σημειώσει 10 πόντους από λάθη των αντιπάλων, 14 στον ευνηδιασμό, οι 20 μέσα στη ρακέτα. Ο Στρόμπερι με τον Ντίκ πατώντας τη γραμμή. 13-26, double score για τον Ολυμπιακό, που εξακολουθεί να πιέζει. Ρόμινσον και Αθηναίου στα 35 δευτερόλεπτα. Ο Σοκό προσπαθεί να περάσει χαμηλά εκεί που έχει το πλεονέκτημα με αντίπαλο τον Στρόμπερι. Είναι κοντά ο Μιλουτίνοφ για να βοηθήσει, αφήνει στον Τίγκα, αυτός θα καρφώσει ωραία, 15-26. Και όλος ο χρόνος για τον Ολυμπιακό τώρα, 17 δευτερόλεπτα. Με τον Κάντουκα να πιέζει τον Χάκετ. Έρχεται και ο Ρόμπινσον για να διπλώσει το μαρκάρισμα, λίγο έλειψε να κλέψει ο Κάντουκα. Ο Χάκετ θέλει να βρει ανοιχτό το διάδρομο, το δεξί είναι βήματα. Θα δίνουν οι διαιτητές 3 δευτερόλεπτα. Ο Τίκ πηγαίνει στον πάγκο για να μπει ο Κόντζερ για την τελευταία αυτή επίθεση και ο Τσαϊρέλη στη θέση του Μιλουτίνοφ. Ψάχνει σουτ έστω και από μακριά ο Φλεβαράκης. Ο Σοκό 2 δευτερόλεπτα, βλέπει το χρονόμετρο με ταμπλό, buzzer beater. Καλάθι για τα τρίκαλα ακριβώς στο τέλος του χρόνου, 17-26. Αυτό είναι το σκορ της πρώτης περίοδου με ωραίο ανοιχτό μπάσκετ σε ανοιχτό γήπεδο με ευνηδιασμούς, με ωραία 13 δίποτα για τα τρίκαλα, 0 στα 3 τρίποντα. Αυτό που πρέπει να προβληματίσει κάπως τον Ολυμπιακό είναι τα 5 επιθετικά rebound που έχουν πάρει οι γηπεδούχοι, που έχουν περισσότερα επιθετικά παρά αμυντικά. 5 εναντί 3. Ο Στρόμπερι προσπαθεί να βγει από τα screen, να ακολουθεί σωστά. Ο Σοκό είναι ο Τσιάρας με τον Παπαπέτρου τώρα και ο Σοκό με τον Στρόμπερι. Ο Παπαπέτρου ωραία χρησιμοποιεί το σώμα του και αφήνει για τον Μιλουτίνοφ που καρφώνει ξανά. 17-28. Ο Κάντουγκαν γλίστρισε. Ο Σοκό δεν μπορεί να του περάσει την μπάλα. Ο ίδιος ο ρόλο playmaker θα κλειστρήσει και αυτός. Ο Ρόμπινσον στο παρά-ένα γλιτώνει το λάθος στα τρίκαλα. Ο Ρόμπινσον περνάει την μπάλα χαμηλά στον Τίγ, ο οποίος έχει πάρει αρκετές επιθέσεις με αντίπαλο τόσο τον Μιλουτίνοφ όσο και τον Χάντερ. Περνάει έξω ο Τσιάρας για το πρώτο τρίποντο στην αναμέτρηση. Καθώς ούτε ο Ολυμπιακός είχε στοχίσει από μακριά, το ίδιο κάνει και ο αρχηγός των τρικάλων τώρα. Αστοχή. Στρόμπερι και Χάκετ είναι με τον Τσιάρα ψηλά. Ο Χάκετ περιμένει τον Μιλουτίνοφ, ο Παπαπέτρου προσποιείται και ξεφεύγει ωραία από τον Σοκό σε άμυνα. Πέφτει. Ο Παπαπέτρου ο οποίος ζήτησε φάουλ. Στην τελευταία φάση ολοκλήρωσε με άσχημο τρόπο. Οι φίλοι του Ολυμπιακού κάνουν τη δική τους φασαρία στις κερκίδες του κλειστού των τρικάλων. Ακριβώς πάνω από την μπασκέτα. Εκεί στο βάθος. Εδώ που βλέπετε. Μια μικρή διακοπή για να σκουπιστεί η υδρότας από το παρκέ. Αποστόλη. Ο Κώστας Φλεβαράκης έγραψε στο πινακάκι του το σκορ του πρώτου δεκαλέπτου, θέλοντας με τον τρόπο αυτό να δείξει ότι είναι ικανοποιημένος, σχετικά ικανοποιημένος από την επιθετική παραγωγή των παικτών του, όμως όχι από το πώς λειτουργεί η ομάδα του στην άμυνα, και εκεί επικέντρωσε δηλαδή στο αμυντικό κομμάτι τις οδηγίες του. Και το Αθηναίου χωρίς να το σκεφτεί για 3, ούτε αυτός. Ο Σοκό με τον Στρόμπερ να κάνει το φάουλ για να βρει αμυντική ισορροπία η ομάδα του. Ο Λοτζέσκι περνάει στο παιχνίδι ξανά στη θέση του Στρόμπερι. Και ο Κάντουγκαν είναι στην επαναφορά. Ρόμπινσον και Αθηναίου. Το pick and roll με τον Τίγ βρήκε ανοιχτό διάδρομο, δεν τον εκμεταλλεύτηκε. Ο Κάντουγκαν ωραία αριστερή τρίπλα με ταμπλό
Θα βάλει το καλάθι. 19-28. Παίζει και την άμυνα τώρα στον Χάκετ. Κοντά είναι και ο Τσιάρας έτοιμος να κάνει την παγίδα. Ο Χάκετ περνάει ωραία στον Παπαπέτρου. Ο Λομόναχος, ο Λοτζέσκι για 3. Αν δεν το βάζει και ο Αμερικανός από εκεί, οι δύο ομάδες δυσκολεύονται πολύ έξω από τα 6,75. 0-4 για τα τρίκαλα. Κάτω το φάουλ, λέει ο Πιλοίδης. 0-4 για τα τρίκαλα, 0-4 και για τον Ολυμπιακό. Έξω από τα 6,75. Ο Χάκερ στον πάγκο, ο Μάτζαρης ξανά μέσα. Ο Τίκ περιμένει τον Ρόμπινσον. Ο Κάντουγκαν, τον οποίο κυνηγάει ο Μάτζαρης. Σοκό ξέφυγε με τρίπλα πίσω από την πλάτη από τον Λοτζέσκι. Ήταν κακό το σούτ, ο Παπαπέτρου μάζεψε ωραία. Ο Σοκό δεν μπορεί να βγει πρώτος στην μπάλα. Ο Μάτζαρης θέλει να κατεβάσει χαμηλά τον Κάντουγκαν. Είναι κοντά και ο Τιγκ για να παίξει την άμυνα. Ο Αθηναίος στα 5 δευτερόλεπτα μέσα από τη γραμμή. Στο σίδερο υπάρχει φάουλ από τον Σοκό ή από τον Τιγκ. Από τον Σοκό. Έχει πάρει καλύτερη θέση ο Λοτζέσκι. Είδατε το σπρώξιμο από τον Βρετανό. Ο Ντάουλ ξανά στο παιχνίδι στη θέση του Ρόμπινσον. Ο Ντάουλ που δυσκολεύτηκε πάρα πολύ στο ξεκίνημα με τις εντυπωσιακές άμυνες του Μάτζαρη. Ο Παπαπέτρου θα ξεφύγει, θα πατήσει δυνατά, πήγε για τη φάση της αγωνιστικής, αλλά δεν του βγήκε. Ο Ντάουλ, ο οποίος παίζει σε θέση 2 τώρα, με τον Κάντουγκαν να οργανώνει, ίσως έτσι ελευθερωθεί. Ο παίκτης των Τρικάλων, ο Κάντουγκαν πεσμένος κάτω, μοίρασε την μπάλα στον Σοκό. 9 δευτερόλεπτα ακόμη. Ο Σοκό θέλει να παίξει με πλάτη τον Λοτζέσκι. Απογοητευτική προσπάθεια. Και ο Κάντουγκαν για να προλάβει τον ευνηδιασμό των Τρικάλων του Ολυμπιακού. Κάνει φάουλ εδώ. Κοιτάξτε πόσο δυνατά πατάει ο Παπαπέτρου, αλλά δεν μπορεί να κρεμαστεί. Με τον σωστό τρόπο στο Στεφάνι για να καρφώσει και να μας προσφέρει εντυπωσιακό θέαμα. Ο Μιλουτίνοφ είναι ο πρώτος σκόρερ του Ολυμπιακού, έχει 7 πόντους, 6 Λοτζέσκι, 6 και ο Στρόμπερι. Από την άλλη πλευρά 5 ο Τιγκ, 4 ο Κόντζερ. Παπαπέτρου και Τσιάρας. Ωραία η πάση στο Μιλουτίνοφ, θα τελειώσει τη φάση με το αριστερό, φτάνει τους 9, 19-30. Θέλει να περάσει μέχρι μέσα με πολύ ύψος μπροστά το Μιλουτίνοφ που παίρνει το rebound. Ο Μάτζαρης θέλει να τρέξει. Έχει φύγει ο Αθηναίου δεξιά. Ο Μάτζαρης βγάζει έξω. Ο Παπαπέτρου μόνος του για 3. Και αυτό το σούτ είναι κακό. Ο Παπαπέτρου που κοιτάζει τα χέρια του, σαν να του κλείστρισε η μπάλα. Θα κάνει και φάουλ τώρα. Τρίτο ομαδικό για τον Ολυμπιακό στο δεύτερο δεκάλεπτο. ...0-4 τρίποτα για τα τρίκαλα, 0-6 για τον Ολυμπιακό. Ο Μιλουτίνοφ ο οποίος πήγε στον πάγκο για να περάσει για πρώτη φορά στο μάτσο ο Αγραβάνης. Ενώ ετοιμάζει και τον Τζαϊρέλη, ο Σφερόπουλος, στη θέση του Παπαπέτρου. Με τον Αγραβάνη σε θέση 5 να παίξει κόντρα στον Τιγκ. Πιο βαρύς ο Αμερικανός. Ο Ντάουελ με τον Κόντζερ, αυτός στέκεται και σουτάρει. Θα πάρει το rebound ο Μάτζαρης. Έχει φύγει προς τον ευνηδιασμό ο Λοτζέσκι, βλέπει τον Τσαϊρέλη. Τσαϊρέλης απέναντι στον Τσιάρα. Ο Τσιάρας θα κάνει φάουλ στην επαφή. Δεύτερο δικό του, τρίτο ομαδικό και των Τρικάλων. Εδώ. Και για πρώτη φορά στο μάτσο ο Βαρδινιάδης.
Εδώ αυτό που σας λέγαμε για τα τρίποντα, 0 στα 11 συνολικά. Και έχουμε αλλαγή σχηματισμού άμυνας στα τρίκαλα, καθώς παίζουν ζώνη τώρα, η οποία μπερδεύτηκε λίγο η αλήθεια με το Μάτζαρη να παίζει κόντρα στον Τιγκ του Αθηναίου. Τρομερή πάσα στον Τζαϊρέλη, ο οποίος χαλάει την ασίστ του συμπαίκτη του. Ο Κόντζερ θα ξεφύγει, δεν μπορεί να καρφώσει γιατί υπάρχει φάουλ από τον Τζαϊρέλη. Ο Αμερικανός δεν χτύπησε, σηκώνεται. Κοιτάξτε πόσο ωραία ξεφεύγει, με αλλαγή κατεύθυνσης. Δεν μπορεί και αυτός να καρφώσει, καθώς υπάρχει φάουλ από τον Τζαϊρέλη. Τα τρίκαλα μειώνουν στους 10 και έχουν την ευκαιρία να μειώσουν ακόμη περισσότερο στους 9. Ζητούν 2 πόντους τα τρίκαλα και το δίνουν οι διαιτητές. 22-30, καθώς υπήρχε επαφή της μπάλας με το χέρι, επαφή του χεριού με το χέρι. Θα δούμε ξανά. Ζώνη λοιπόν τα τρίκαλα, την οποία θέλει να σπάσει με τρίποντο ο Μάτζαρης. Έρχεται στο επιθετικό rebound ο Τσαϊρέλης. Ο συνδυασμός τώρα για τα τρίκαλα, 3 εναντίον 2. Έχουν επιστρέψει και οι υπόλοιποι, δεν περνάει. Ο Ντάουελ θέλει να πάρει το screen από τον Τιγκ. Ο Αμερικανός βυθίζεται χαμηλά. Ο Κόντζερ με ωραίο τρόπο για το 24-30 και time out ο Σφερόπουλος. Να δούμε εδώ ξανά πως όντως ο Αγραβάνης ακουμπάει την μπάλα με αποτέλεσμα να δώσει έναν έξτρα πόντο στα τρίκαλα. 24-30. Που πρέπει να κάνετε είναι να τρέξετε γρήγορα στην άμυνα. Ο Ολυμπιακός που σε κάτι παραπάνω 5 λεπτά στη δεύτερη περίοδο πέτυχε μόλις 4 πόντους και ο κύριος Σφερόπουλος θεωρεί ότι από την άμυνα θα κλέψει μπάλες η ομάδα του και θα τρέξει στον ευθυνδιασμό. Ο Στρόμπερι, πολύ κακό σουτ από τα χέρια Τίνος. Από τα χέρια του Παρτιμιάδη λένε οι διαιτητές. Τρία δευτερόλεπτα μόλις παντός για τον Ολυμπιακό. Ο Μάτζαρης δεν μπορεί να περάσει την μπάλα χαμηλά. 2 δευτερόλεπτα από το παρολίγον κλέψιμο. Η πάσα έξω ο Τσαϊρέλης πατώντας τη γραμμή. Πήρε το καλύτερο δυνατό από μια χαμένη φάση ο Ολυμπιακός. 24-32. Από την ασίστ του Μάτζαρη και την άμεση εκτέλεση του Τσαϊρέλη. Θα ξεφύγει ωραία ο Ντάουελ, θα μείνει στον αέρα. Χωρίς φάουλ είναι οι διαιτητές. Ο Ντάουελ που θα πάρει την μπάλα στα χέρια του. Κάντουγκαν με ταμπλό, νέο επιθετικό rebound. Το Τικ θα πάρει φάουλ από τον Αγραβάνη. Ο Κάντουγκαν τα βάζει με τον εαυτό του, βλέπετε, όπως και ο Ντάουελ νωρίτερα. Εδώ βλέπετε πως ο Τσαϊρέλης αμέσως, φυσικά και μετράει το καλάθι, και η τριπλή προσπάθεια των τρικάλων με τα 2 επιθετικά rebound. Το κόψιμο του Τσαϊρέλη είναι σωστό, αλλά νωρίτερα έχει κάνει φάουλο ο Αγραβάνης. Ο Τικ πετάει στο σίδερο την πρώτη βολή. Έλα αποστολή. Ο Γιώργος Πρίντεζης επέστρεψε στον πάγκο. Προσπάθησα να συνεννοηθώ μαζί του. Ξέρεις, με νοήματα και με τα μάτια. Μάλλον δεν θα παίξει το υπόλοιπο του παιχνιδιού. Δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, όπως μου έκανε ένα νέμα. Κουρασμένος είναι, οπότε λογικά δεν θα τον χρησιμοποιήσει ο κ. Σφερόπουλος στο υπόλοιπο του παιχνιδιού. Ο Στρόμπερι περνάει ωραία προς τα μέσα. Ο Λοτζέσκι, ο Μάτζαρης για να σπάσει την κατάρα των 3 πόντων και το κάνει. 1 στα 9 τρίποντα ο Ολυμπιακός. Το πρώτο τρίποντο γενικά στο μάτς. 0 στα 5 έχουν τα τρίκαλα. 25-35. Η διαφορά ξανά στους 10 εκεί που είχε μειωθεί στους 6. Ο Ντάουελ θα κάνει το 27-35. Στρόμπερι για τον Τσαϊρέλη από την αρχή επίθεση. Ο Τσαϊρέλης περνάει στον Αγραβάνη, τελειώνει ωραία τη φάση με το αριστερό. Ο Βαρτιμιάδης πήγε καθυστερημένα επάνω του, έκανε φάουλ με το σώμα. Μια έξτρα βολή για τον Σέντερ στην προκειμένη περίπτωση του Ολυμπιακού.
Για πες το, Αποστολή. Αυτό το καλάθι ήταν καλμένο από το πινακάκι του Γιάννη Σφερόπουλου. Το έδειξε πριν, προσπάθησαν και στην προηγούμενη φάση, δεν βγήκε. Τώρα όμως βγήκε έτσι όπως ακριβώς ήθελε ο τεχνικός των Ερυθρόλευκων. Τώρα ακολουθεί ο Φλεβαράκης το σχήμα του Σφερόπουλου, καθώς θα παίξει με τον Σοκό σε θέση 5. Ο Αγραβάνης ολοκληρώνει το τρίποντο παιχνίδι του 27-38. Δεν μπορεί να κλέψει ο Στρόμπερι, ο Κάντουγκαν. Για τον Αμερικανό πάντως να πιέζει. Ακόμη 11 δευτερόλεπτα για τα τρικαλά. Ο Κάντουγκαν θέλει να πάρει την προσπάθεια. Πολύ δύσκολη με ταμπλό. Ο Μάτζαρης θα σώσει την κατοχή. Έχουμε διακοπή καθώς υπάρχει τραυματισμός του Στρόμπερι στο στήθος. Δεν έχει κάτι σοβαρό πάντως. Επιμένουν στη ζώνη τα τρίκαλα, την οποία χτυπάει από μέσα ο Τσαϊρέλης από ακόμη μια εξαιρετική δημιουργία του Μάτζαρη, ο οποίος φτάνει ήδη τις 4 assist. Έχει και 5 πόντους. Κανένα λάθος, ένα κλέψιμο, 3 rebound. Ο Βαρτιμιάδης δεν μπορεί να περάσει χαμηλά την μπάλα. Ο Κάντουγκαν λίγο έλειψε να χάσει, έχει την μπάλα τον Αγραβάνη. Ο Σοκό, ωραία η πάσα για τον Κότζερ. Φοβερή assist από τον Βρετανό. 29-40. Μάτζαρης και Λοτζέσκι ξεκινούν την πίεση από νωρίς τα τρίκαλα σε μια άμυνα που καταλήγει σε ζώνη. Τσαϊρέλης για 3, δεν μπορεί αυτός. Από τα χέρια του Σοκό σε αυτά του Κόντζερ. Ο Ντάουελ θέλει να περάσει με τον Ντάουελ να δυσκολεύει τον Σοκό. Του ζητάει να ανοίξει τώρα. Θα ολοκληρώσει ο ίδιος την προσπάθεια. Ο Βαρτιμιάδης στρώνει την μπάλα στον Σοκό. Καινούρια 14. Προσποιείται στον Τσαϊρέλη. Επιθετικό, λέει ο Πιλοίδης. Ο Πιλοίδης ήταν δίπλα στη φάση. Ο Σοκό του δείχνει με χορευτική κίνηση τι ακριβώς έγινε. Ο Τσαϊρέλης περισσότερο το πήρε το φάουλ. Είναι αλήθεια. 91 δευτερόλεπτα ακόμη. 29-40. Κοτσιάρας ξανά στο παιχνίδι. Με αντίπαλο τον Τσαϊρέλη. Πάσα έξω στον Μάτζαρη και προσπαθεί να πάρει θέση για τον αρχικό του τρικάλο να πιέζει. Ο Αγραβάνης για 3 και αυτός. 29-43. Ο Ολυμπιακός απαντάει στο σερί των τρικάλων, αναγκάζοντας τον Κώστα Φλεβαράκη να πάρει time out, καθώς η διαφορά πήγε ξανά στους 14 και ενώ θέλουμε 69 δευτερόλεπτα. Από το 24-30 ένα επιμέρους σκορ 5-13 για να γίνει αυτό το 29. Έκτοση με αποτέλεσμα να βγουν τα ελεύθερα σουτ που βγήκαν από την πλευρά του Ολυμπιακού. Καλύτερη κίνηση και υπομονή ζήτησε στην επίθεση και έδειξε αυτό το διπλό στάκ που έκανε και προηγουμένως η ομάδα των Τρικάλων. Ο Σοκό, ωραία, θα βάλει το καλάθι. 31-43, καθώς πήγε χαμηλά εκεί που δεν έχει αντίπαλο. Ο Τσαϊρέλης βρίσκει ανοιχτό διάδρομο Αθηναίου. Ο Μάτζαρης περνάει χαμηλά στο Τσαϊρέλη που θα καρφώσει, καθώς ξεφορτώθηκε με ρότρο από το προσωπικό του αντίπαλο. Όλη η επίθεση, όλος ο χρόνος είναι για τα τρίκαλα. Ο Ρόμπινσον με τον Αγραβάνη στα 6 δευτερόλεπτα θα σταματήσει για 3. Δεν μπορεί, ο Σοκό θα ανανεώσει την επίθεση με τρομερό άλμα. Ο Στρόμπερι κάτω από την σέντρα με ταμπλό λίγο ήθελε. 31-45, αυτό είναι το σκόρα του πρώτου ημιχρόνου. Θυμίζουμε ότι ο Ολυμπιακός είχε την ατυχία να χάσει νωρίς το παιχνίδι τον Πρίντεζη με μυϊκό σπασμό στη μέση. Ο Πρίντεζη που επέστρεψε στον πάγκο του Ολυμπιακού. Οι 5 πρώτοι για το Φλεβαράκι, ο Μάτζαρης, ο Λοτζέσκι, ο Στρόμπερι
ο Παπαπέτρου και ο εξαιρετικός σήμερα Μιλουτίνοφ για τον Σφερόπουλο. Ο Καντουγκάν για τον Σοκό εκεί που έχει πλεονέκτημα με αντίπαλο τον Στρόμπερι. Ο Κόντζερ έρχεται κρατώντας σταθερό, θα κοπεί από τον Μιλουτίνοφ. Ο Στρόμπερι θέλει να τρέξει, ο Παπαπέτρου πάσα έξω για τον Μάτζαρη, επίθεση από την αρχή για τον Ολυμπιακό. Ο Λοτζέσκι δεν βρίσκει ανοιχτό διάδρομο. 7 δευτερόλεπτα τώρα για τον Ολυμπιακό. Ξεφεύγει από τον Σοκό, δεν υπάρχει βοήθεια από τον Τζιάρα. 31-47. Ο Ολυμπιακός στους 16. Τσιάρας και Τιγκ. Υπάρχει φάουλ από τον Μιλουτίνοφ, ο Σέρβος το παραδέχεται. Υψώνοντας αμέσως στο χέρι. Εδώ. Ο Τίκης ψηλά για το screen στον Κάντουγκαν, ο Κότζερ, ο Τσιάρας, ο Σοκό θέλει να περάσει προς τα μέσα, μένοντας στον αέρα. Υπάρχει φάουλ από ποιον? Από το Στρόμπερι. Δεν είναι διαιτητές. Προξενώντας την αντίδραση του Σφερόπουλου. Δεύτερο δικό του, δεύτερο ομαδικό. Εκείνη η πάσα από τον Κάντουγκαν στο Σοκό. Κάντουγκαν ο οποίος ζητάει από τον Τιγκ να βγει ψηλά για να δώσει την επιλογή. Ο Τσιάρας στον Σοκό. Έχει μείνει ο Μάτζαρης με αντίπαλο τον Τιγκ. 2 δευτερόλεπτα, 1. Ο Τσιάρας δεν βλέπει το χρονόμετρο και κάνει λάθος. Τώρα, αν αυτό ήταν φάουλ του Στρόμπερι, τότε τι να πω. Για πες, Αποστολή. Ήταν εξαιρετική η άμυνα του Μάντζαρη στην προηγούμενη φάση που έπαιξε, ενώ είχε mismatch με τον Τίγκα, έπαιξε από μπροστά άμυνα κόβοντας τις πάσες προς τον Αμερικανό τον Τρικάλο. Ο Λοτζέσκι για τον Μάτζαρη, αυτό σε άμυνα από τον Κάντουγκαν. Το δεύτερο δικό του. 31-50. Ο Ολυμπιακός αυξάνει συνεχώς τη διαφορά. Τα Τρίκαλα δεν έχουν πόντο στο τρίτο δεκάλεπτο. Ο Μάτζαρης ήταν τους 8. Ο Κόντζερ, ο Κάντουγκαν με τον Σοκό. Καλή άμυνα από τον Στρόμπερι. 2 δευτερόλεπτα. Ο Σοκό με ταμπλό. Δεν μπορεί ο Μιλουτίνοφ. Ευνηδιασμός για τον Ολυμπιακό. Ο Μάτζαρης πάσα για τον Λοτζέσκι που θα τελειώσει τη φάση. Όχι. Κόψιμο. Και υπάρχει φάουλα από τον Μάτζαρη. Είχα την εντύπωση ότι την μπάλα βρήκε ταμπλό, αλλά θα το δούμε. Ο Λοτζέσκι λοιπόν έχει το νου του στον Σοκό που έρχεται από πίσω. Όχι. Καθαρό το κόψιμο. Του Γιάννη Σφερόπουλου προς τους παίκτες του είχαν να κάνουν στην επίθεση, έδειξε κάποια plays για το πώς θα βάλουν την μπάλα κοντά στο καλάθι, καθώς θεωρεί ότι εκεί έχει αρκετά mismatch τα οποία μπορεί να εκμεταλλευτεί, και από την άμυνα ζήτησε περισσότερες βοήθειες και περισσότερη ενέργεια από τους παίκτες του. Κατέβασε ωραία ο Τιγκ μέχρι μέσα τον Μιλουτίνοφ. Πρώτο καλάθι για τα Τρίκαλα στο δεύτερο ημίχρονο, στην τρίτη περίοδο, 33-50. Ο Μιλουτίνοφ μακριά από το πεδίο δράσης του. Όχι όμως και ο Μάτζαρης για τον Λοτζέσκι. Το σκριν από τον Σέρβο στον Σοκό. Ο Λοτζέσκι στον Στρόμπερι για 3 αυτός. 33-53 η διαφορά στους 20 για πρώτη φορά στο μάτς, με τον Ολυμπιακό να έχει 2 στα 2 τρίποντα στην τρίτη περίοδο. Ο Τιγκ για τον Σοκό. Με ταμπλό δεν μπορεί ο Μιλουτίνοφ, σκεπάζει τα καλάθια. Ο Μάτζαρης έφτιαξε την πάσα, αλλά είδε ότι έχουν επιστρέψει οι γηπεδούχοι. Αθηναίου και Χάκετ ετοιμάζονται τώρα για τον Σφερόπουλο. Η πάσα για τον Μιλουτίνοφ. Αυτός με το αριστερό. 33-55. Στους 22 ο Ολυμπιακός αυξάνει συνεχώς το σκορ. Ο Μιλουτίνοφ, ο οποίος είναι κοντά σε ένα double-double, 11 η πόντη του, 8 τα rebound του. Ο Κόντζερ για το πρώτο τρίποντο των Τρικάλων, όχι.
Ο ίδιος θα πάρει το rebound. Το Σοκό δοκιμάζει και αυτός με τη σειρά του. Γκολ. 36-55. Καλά το λέω από τον Τριανταφύλλου. Θεωρητικά ο χειρότερος σουτέρ. Ο Κότζερ είναι από τους πιο φτωχούς στο πρωτάθλημα. Στάρτος πάνω από 50%. Πάσα πίσω από την πλάτη τώρα για τον Μάτζαρη. Φάουλ από τον Σοκό στον Μιλουτίνοφ. Και ώρα για διπλή αλλαγή. Μάτζαρης Λοτζέσκι στον πάγκο. Αθηναίου Χάκετ μέσα. Εδώ ξανά. Πως χρέωσαν φάουλ με το σώμα στον Βρετανό. Στην προσπάθεια του Μιλουτίνοφ. Θα δούμε πως θα λειτουργήσει ο Ολυμπιακός με δύο καινούργια γκάρ. Απέναντι στη ζώνη ξανά των τρικάλων, η οποία συνήθως σπάει με καλύτερο τρόπο από μέσα, χαμηλά, όχι με επιτυχία πάντως αρχικά. Με το άστοχο του Μιλουτίνοφ. Ο Κάντουγκαν θέλει να νικήσει άπαντες, ο ίδιος θα πάρει το επιθετικό ριμπάν, θα κοπεί από τον Μιλουτίνοφ. Ο Στρόμπερι, η μπάλα είναι για ποιον? Για τον Ολυμπιακό, λένε οι διαιτητές. Πρωταγωνιστής ο Σέρβος, που είχε περιορισμένη συμμετοχή, ελέω ο Γιάνγκ στα προηγούμενα παιχνίδια. Εδώ πως ο Κάντουγκαν κάνει και σπάσιμο και προσφέρει έτοιμο το στόπ στο πιάτο του Μιλουτίνοφ. Ο Παπαπέτρου και αυτός για 3. 3 στα 3 τρίποντα στην τρίτη περίοδο για τον Ολυμπιακό, που αυξάνει συνεχώς τη διαφορά. Ο Κότζερ θα χάσει με φάουλ. Ο Παπαπέτρου λίγο έλειψε να πάρει μαζί του και το Σφερόπουλο. Ληστρώτας εκεί μπροστά στον πάγκο του Ολυμπιακού. Ο Τίκ με αντίπαλο τον Μιλουτίνοφ. Θέλει να ξεφύγει, υποπίεση, χωρίς φάουλ. Έξυπνο από την άλλη πλευρά του Κάντουγκαν για να σταματήσει τον ευθυνδιασμό του Ολυμπιακού. Ενώ έχουμε time out. Red is for energy. Τον Ολυμπιακό, ο οποίος πάντως έχει πάρει 18 πόντους από αυτά τα λάθη των Γάλλων. Και ο Χάντερ στο παρκέ, όπως και ο Καραθανάσης για πρώτη φορά. Αθηναίου, ωραία για τον Χάντερ, δεν μπορεί ο Καραθανάσης. Ο Χάντερ θα ανανεώσει την επίθεση και παίρνει το καλύτερο δυνατό καλάθι και φάουλ, συμπληρώνοντας την δικιά του προσπάθεια. Εδώ πως ο Αθηναίου τον βρήκε ωραία χαμηλά, ο ίδιος επιχείρησε να τελειώσει τη φάση, δεν τα κατάφερε σε πρώτο χρόνο. Πήρε και το φάουλ από τον Κάντουγκαν, ευστοχώντας την προσπάθειά του. 36-60 και 36-61 τώρα. Καραθανάσης με τον Στρόμπερι. Ο Τσιάρας για 3, σπουδαίο τρίποδο, θα ήταν υποπίεση. Ο Παπαπέτρου έχει φύγει και πρώτος στον ευθυνδιασμό. Ο Χάκετ δεν θέλει να ρισκάρει. 39-61. Φάουλ τώρα από τον Κάντουγκαν, τέταρτο μαντικό. Εδώ το τρίποντο υποπίεση από τον Τσιάρα. Αποστόλη, είχαμε τίποτα στο time out πριν? Ο Κώστας Βλαβαράκης προσπάθησε να τονώσει, αν θέλει, το ηθικό των παικτών του. Τους έδειξε κάποια plays κυρίως να ξεμαρκάρονται για να τους βοηθήσει στο επιθετικό κομμάτι, ενώ ζήτησε να πιέσουν όσο μπορούν στην άμυνα, να κλέψουν μπάλες για να πετύχουν εύκολους πόντους στην επίθεση. Έκτο τρίποντο για τον Ολυμπιακό στο μάτς, εκεί που δεν είχε ούτε ένα. Ο Κόντζερ για τον Καλέ, που πέρασε και αυτό το παιχνίδι όπως ο Καραθανάσης για πρώτη φορά. Ο Στρόμπερι θα κόψει ο Αθηναίος στον ευνηδιασμό. Πάρει το φάουλ από τον Κόντζερ, αλλά ο Αμερικανός κάνει λάθος γιατί στέλνει τον Αθηναίο στη γραμμή. Δεν είχαν τα τρικάλα να δώσουν. Ο
Παπαπέτρου έξω για να μπει ο Αγραβάνης τώρα. Ο Μιλουτίνοφ, ο οποίος είναι στον πάγκο, είναι ο μοναδικός διψήφιος για τον Ολυμπιακό, έχοντας 11 πόντους, 4 μπλοκ, 1 assist, 8 rebound, έχοντας αστοχίσει μόλις ένα σουτ. 5 στα 6. 1-2 από τον Αθηναίου. 39-65. Ο Αγραβάνης πιέζει όπως και ο Χάκε τον Κοτζέρ. Του δείχνει να δυσκολεύεται. Ο Τσιάρας είναι ψηλά για να δώσει την επιλογή. Ο Καραθανάσης κατεβάζει το Στρόμπερι χαμηλά. Με δεξί χουκ θέλει να τελειώσει τη φάση. Ο Χάντερ σκεπάζει τα καλάθια. Ακόμη ένα ανόητο φάουλ για τα τρίγαλα. Πάλι στη γραμμή ο Αθηναίου. Και ο Λοτζέσκι στη θέση του Στρόμπερι τώρα. Ο Ολυμπιακός είναι αρκετά καταπονημένος και από τα ταξίδια αλλά και από την παράταση με την κόντρα στην Έφες. Είχε παίξει παράταση και με τον ΠΑΟΚ, είχε παίξει παράταση και με τη Λαμποράλ στην Ισπανία. Για να πες, Αποστόλη. Ο Ολυμπιακός, η αποστολή του Ολυμπιακού, για να είμαι πιο σωστός, δεν επέστρεψε στην Αθήνα και μετά να έρθει στα Τρίκαλα. Πήγε στη Θεσσαλονίκη και από Θεσσαλονίκη κατευθείαν ήρθε από προχθές εδώ, έτσι ώστε να μην έχουν ακόμη ένα μεγάλο ταξίδι στο σώμα του, στα κορμιά τους οι παίκτες του Σφερόπουλου. Ο Ρόμπινσον με τον Χάντερ, 3 δευτερόλεπτα τώρα. Ο Βρετανός θέλει να μπει μέχρι μέσα, θα κοπεί από τον Χάντερ. Ακόμη ένα μπλοκ για τον Ολυμπιακό. Εκμεταλλευόμενοι οι φιλοξενούμενοι την αφέλεια πολλές φορές των γηπεδούχων να πάνε στους αντιπάλους σέντερ στο πρόσωπό τους. Ο Αθηναίου, η πάσα έξω, Αγραβάνης ελεύθερος για 3. 39-70. Ο Ολυμπιακός πλέον έχει 7 στα 16 τρίποντα, εκεί που είχε ξεκινήσει με 0 στα 8. Έχει 7 στα 8 από εκεί και πέρα. Δεν καταφέρει να απαντήσει ο Ντάουελ. Ο Χάκετ και ο Χάντερ τώρα. Περνάει ωραία από την εσωτερική των Καλέ. 39-72. Τσιάρας για 3. Δεύτερο συνεχόμενο δικό τους αυτή την περίοδο. Μειώνει στους 30, 42-72. Ο Ολυμπιακός που συνήθως περνάει εύκολα από εδώ. Αυτό δείχνει ότι θα κάνει και σήμερα. Ευθυνδιασμός τώρα για τα τρίκαλα. Με Ντάουελ να περιμένει τον Καραθανάση. Με το αριστερό Άτσαλα. Ο Ολυμπιακός είχε νικήσει την περίοδο 13-14, 84-70. Καθαρίζοντας το μάτσα από το ημίχρονο όταν είχε προηγηθεί 46-29. Ενώ πέρσι επιβλήθηκε 105-87. Με εντυπωσιακό Σπανούλη και Μπρίντεζι μαζί είχαν σημειώσει 47 πόντους. Η διαφορά στους 30-69 δευτερόλεπτα ακόμη για την τρίτη περίοδο και ο Χάκετ στη γραμμή. Ο Ολυμπιακός που έχει 9 στις 11 βολές. Με Μιλουτίνοφ και Χάκετ να είναι, με Μιλουτίνοφ και Αθηναίου συγγνώμη, να είναι οι μοναδικοί που έχουν απολέσει βολές. Το ίδιο κάνει και ο Χάκετ τώρα που είναι εύστοχος σε μία από τις δύο. Ο Ντάουελ με τον Καλέ να βυθίζει στη ρακέτα αλλά να μην παίρνει την μπάλα. Ο Ρόμπινσον για 3, κακό είναι το σουτ. Από τα χέρια του Καλέ βγει την μπάλα έξω.
Χάκετ ξέφυγε αρχικά από τον Ρόμπινσον που πήγε να κλέψει. Παίρνει και την μπάλα με αντίπαλο τον Καλέ τώρα. Ο Χάντερ είναι χαμηλά με τον Ρόμπινσον. Έχουν έρθει άλλοι δύο επάνω του όμως στον τρικάλων. 7 δευτερόλεπτα για την επίθεση του Ολυμπιακού. Από τα χέρια του Καλέ βγήκε η μπάλα έξω και είχε την ευκαιρία να ανταλλάξει γραψία με τον διαιτητή. Ο Λοτζέσκι με ύψος στην μπάλα. 42-75. Ξανά στους 33. Μένουν γύρω στα 3-4 δευτερόλεπτα για τον Ολυμπιακό, περισσότερα μετά το φάουλ του Αθηναίου στο Τσιάρα που τον στέλνει στη γραμμή. Εδώ ο Πρίντεζης, είπαμε ότι συμμετείχε μόλις 3:51 στο παιχνίδι. Τα λέει με τον Παπαπέτρου τώρα. Είχε έναν μυϊκό σπασμό στη μέση. Όσοι ήρθα τώρα στην παρέα μας και δεν είχα δει το μάτς από την αρχή, έπαιξε μόλις 3:51 στο πρώτο δεκάλεπτο, είχε μυϊκό σπασμό στη μέση. Έφυγε αμέσως, πήγε αποδυτήρια. Δεν είναι κάτι σοβαρό, πάντως δεν χρησιμοποιήθηκε έκτοτε. Ο Τσιάρας έφτασε τους 10 πόντους. 11 ο Μιλουτίνοφ, 10 ο Λοτζέσκι. Αυτή είναι το οριστό της αναμέτρησης. Ξανά στο παιχνίδι μετά την πρώτη περίοδο Καλογιαννίδης στη θέση του Τσιάρα. Όλος ο χρόνος για τον Ολυμπιακό, εκτός αν κάνουν φάουλ τα τρικάλα. Ο Λοτζέσκι με τον Καλογιαννίδη. Τώρα είναι με τον Καλέ στα 3 δευτερόλεπτα. Ο Λοτζέσκι με ύψος στην μπαλά, ωραίο καλάθι. 44-77, αυτό είναι το σκορ της τρίτης περίοδου. Σε λίγο και πάλι στα τρίκαλα. Αθηναίου, Χάκετ, Στρόμπερι, ο Αγραβάνης και ο Χάντερ είναι οι 5 πρώτοι για το Σφερόπουλο. Ο Ντάουλ, ο Ρόμπινσον, ο Καλογιαννίδης, ο Τιγκ και ο Σοκό οι 5 πρώτοι για την τελευταία περίοδο του Κώστα Φλεβαράκη. Ο Αγραβάνης με τον Σοκό θέλει να γυρίσει, δεν υπάρχει φάουλ, 7 δευτερόλεπτα. Ο Στρόμπερι προσποιείται, δεν μπορεί να περάσει στον Χάντερ. 1 δευτερόλεπτο από τα 7,5 μέτρα ο Στρόμπερι. Χαλάει το εντυπωσιακό σερί των 7 στα 8 τριπώντων για τον Ολυμπιακό μετά τα αρχικά 8 άστοχα. Προσπαθεί ο Καλογιαννίδης να βγει από τα σκριν, παίρνει φάουλ από τον Χάκετ. Βλέπετε οι φίλοι του Ολυμπιακού που κάνουν τη φασαρία τους εκεί στο βάθος. Θέλουν να στηρίξουν την ομάδα τους. Ο Ντάουελ περιμένει τον Σοκό. Του περνάει ξανά την μπάλα, θα κοπεί από τον Αγραβάνη. Φοβερό στόπ από τον φόρβο του Ολυμπιακού. 8 κοψίματα έχει ο Ολυμπιακός, με τον Μιλουτίνοφ να πρωταγωνιστεί με 4. Ο Στρόμπερι παίρνει και αυτή την επίθεση, 44-79. Ο Σοκό παρά την πίεση του Αγραβάνη από μέση απόσταση 46-79. Χάκετ λίγο έλειψε να χάσει, υπάρχει φάουλ από τον Ντάουελ. Εδώ κοιτάξτε πως έρχεται ο Αγραβάνης να κολλήσει την μπάλα στο ταμπλό. Φοβερό στόπ. Στο απρόσεκτο lay-up από τον Σοκό. Έλα Αποστολή. Έχει βάλει πάγο στο δεξιό του Αστράγαλο, αν είδα καλά. Η διαφορά άλλωστε είναι μεγάλη, δεν χρειάζεται να πιεστεί κανείς. Ενώ ο Γιάννης Φερόπουλος έδωσε εντολή στον Πολιόπουλο να προθερμανθεί στον Πιτσιρικά, ο οποίος είναι στην άκρη του πάγκου και κάνει τις διατάσεις του για να χρησιμοποιηθεί. Έχουν
Συνδυασμός για τον Ολυμπιακό. Ο Αγραβάνης, καλάθι και φάουλ, παίρνει προσωπική εκδίκηση για το προηγούμενο δικό του airball. Ο Τολιόπουλος, που μας έλεγες πριν, Αποστόλη, έχει μόλις 5 λεπτά συμμετοχής, 5 και 14 για την ακρίβεια, έχοντας παίξει σε ένα μάτς. Δεν έχει πετύχει ακόμη πόντο. Time out έχουμε τώρα. Θα έχει την ευκαιρία λογικά να το κάνει εδώ. 46-81 ο Ολυμπιακός. Το θα βελτιώσει κυρίως τους νεαρούς παίκτες του Ολυμπιακού. Του έδωσε κάποιες οδηγίες τι θα πρέπει να κάνει όταν δέχεται double team. Ενώ αυτό που ζήτησε από όλους τους παίκτες είναι να τρέχουν πολύ γρήγορα το transition game, δηλαδή τη μεταφορά από άμυνα σε επίθεση ή επίθεση σε άμυνα. Είναι το κομμάτι για το οποίο συνεχώς ο Γιάννης Φερόπουλος δίνει οδηγίες. Έχασε την έξτρα βολή ο Αγραβάνης, 5 δευτερόλεπτα για τα τρίκαλα. Ο Κάντουγκαν θέλει να μπει μέχρι μέσα, θα γυρίσει με ωραία reverse και ύψος στην μπάλα. Έχουμε ακόμη ένα αυτό καλάθι από τον Αγραβάνη νομίζω. Και ακόμη δύο εύκολοι πόντοι για τον Τζιάρα, που είναι ο αρχηγός των τρικάλων. Η μπάλα φτάνει στον Στρόμπερι. Βρίσκει ανοιχτό διάδρομο, αφήνει στον Χάντερ με ταμπλό. Έμοιαζε εύκολο, δεν ήταν τελικά. Ο Χάκετ σταματάει έξυπνα τον ευνηδιασμό των τρικάλων. Προσποιείται και ξεφεύγει ωραία. Έμοιαζε να χάνει λίγο την αριστερή τρίπλα. Τελικά η μπάλα βρέθηκε μπροστά του. Τελείωσε η φάση με ένα εύκολο lay-up. Ο Στρόμπερι δεν έδωσε τον Αγραβάνη που ήταν μόνος του. Ο Τσαϊρέλης στον Χάκετ. Ενώ ετοιμάζει και τον πιτσιρικά τον Τολιόπουλο. Ο Σφερόπουλος. 7 δευτερόλεπτα περιμένει οπλισμένος στη γωνία ο Τσαϊρέλης. 50-84. Για 2, 50-83 τελικά.